Κύριε Δήμαρχε, πριν από τουλάχιστον 1,5 μήνα στάλθηκε από την αποκεντρωμένη στη Λευκάδα, στο Σιποθά, το σχέδιο πόλης Λιγιάς Καριωτών. Μετά από μια περιπέτεια που ξεκίνησε το 1993 και έχει φτάσει περίπου στο παραπέντε για να βγει η έγκριση της πολεοδομικής μελέτης, επί 1,5 μήνα περίπου δεν έχει γίνει τίποτε. Το Σιποθά υπάρχει στη διάβια η συγκρότηση της Επιτροπής. Έχει πρόεδρο τον προϊστάμενο της Εθνικής Υπηρεσίας. Καμία εξάρτηση το Σιποθά με το Δήμο Λευκάδας, δεν τα συγχαίω. Και δύο μηχανικούς από το ΤΕΕ, ένα μηχανικό από το Δήμο και νομίζω έναν από το Δικηγορικό Σύλλογο. Η συγκρότηση είναι αναρτημένη εκεί πέρα. Δεν έχει γίνει καμία μα καμία ενέργεια συγκρότηση συνεδρίαση της Επιτροπής ή τέλος πάντων συνεχών συνεδριάσεων της Επιτροπής, να λυθούν και τα τελευταία προβλήματα, να γυρίσει την αποκεντρωμένη, να υπογραφεί και να πάει για ΦΕΚ, να τελειώσει η περιπέτεια όλων αυτών των ανθρώπων που καρκινοβατούσε και του Δήμου, που καρκινοβατούσε από το 1993, που έχει δημιουργήσει πλήστα προβλήματα μέσα από τον αρχαιολογικό χώρο, μέσα από τις απορρίψεις, μέσα από το ένα, μέσα από το άλλο. Εγώ μιλάω λοιπόν ότι ενδιαφέρει και πάρα πολύ το Δήμο, πέρα από τους δημότες, για έργα υποδομής. Με τους δρόμους οι οποίοι θα ανοίξουν, θα περάσουν δίκτυα αποχέτευσης, δίκτυα ίδρυψης και πέρα από τις οικοδομικές άδειες και όλους αυτούς που ταλαιπωρούνται. Νομίζω λοιπόν ότι θα πρέπει να παρέμβει το Δημοτικό Συμβούλιο να απαιτήσει τη συγκρότηση, τη σύντομη συνεδριάση του Σιποθά, να προχωρήσουν οι διαδικασίες και να τελειώσουμε. Και τουλάχιστον, αν χρειαστεί, να συνεδριάζουν και κάθε μέρα, σε αφήσουν οποιασδήποτε άλλες δουλειές. Είναι ένα μέγιστο πρόβλημα και το οποίο πλησιάζει στην επίλυσή του.